τραγούδι. Άστα να ακούσουμε αυτό. Εντάξει. Και φλόγες από πίσω. Τουλάχιστον έχω τις φλόγες που βγαίνουν. Τέρμα δεξιά στο εκεί που λέει το... Θα μπορώ να το δώσω εγώ γιατί είμαι μουνάρα. Θα βγάλεις το τρικέτο. Ναι, το βρακί θα βγάλω. Εγώ πάω από πίσω για να τραβήξω τη τσάκα αυτής. Βάνο, το δικό σου είναι μαμίσιο.